καλύτερα. Θέλει να κάνουμε γυμναστική. Και συνεχίζω. Α, πρέπει να βελτιώσω αυτό που μου παντώνει. Μου είπε όταν γυρνάμε από τι διαφημίσει, Κωνσταντίνα, πρέπει να μπαίνει πιο δυνατά. Για να μάθω εδώ. Χαμό. Έχω τα γάντια και πιο δυνατά. Πάμε. Έλα, τι γίνεται. Λοιπόν. Να υπενθυμίσω ότι δίνουμε τα σκυλάκια για όσους άνοιξαν αυτή τη στιγμή τη τηλεόρασή τους. Σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα των ζώων και εμείς δίνουμε υιοθεσία με τα όμορφα σκυλάκια που ψάχνουν έτσι ένα ζεστό σπιτικό. Και όχι μόνο αυτό, τους δίνουμε συγκεκριμένα το pedigree, τους έχει εξασφαλίσει την τροφή για 6 μήνες. Τέλειο, καταπληκτικό. Ορμάται. Και όσοι θέλουν και από το δικό μου Twitter και θέλουν να πάρουν σκυλάκι, εδώ. Λοιπόν, θα δώσω εγώ τις πληροφορίες. Τέλεια. Έχει και ένα τηλέφωνο στην οθόνη μας που βλέπετε κι εσείς. Είναι το 210-9750-768. Μπορείτε να επικοινωνήσετε εκεί και να μάθετε τις λεπτομέρειες. Δεν θα το μάθω ποτέ αυτό το τηλέφωνο. Πήγες κατευθείαν στο τηλέφωνο της εκπομπής. Τι δίνετε, ένα. Καλησπέρα μας, λέει πάρα πολύ σπίτι. Όχι, εσύ είσαι δοσμένη. Τηλεόραση. Τηλεόραση. Εγώ είμαι δοσμένη, ναι. Είμαι δοσμένη. Λοιπόν, θα πάμε όμως σε ένα φίλο σου, στο Μάκη Πουνέντι. Αυτά είναι. Φέρτε τα γάντια. Τι έγινε, έλα. Καλά, είναι μια σχέση μίσους, πάθους, αγάπης με το Μάκη πολλά χρόνια. Γιατί? Πώς έχει ξεκινήσει? Ξεκίνησε, ήταν απόγευμα, θυμάμαι, έβρεχε, Νίκο. Ξεκινήσαμε μαζί, πήγαμε στο Ρυθμό μαζί όταν ήρθε ο Μάκης για να στήσουμε το ραδιόφωνο. Κάναμε μαζί εκπομπή και τα λοιπά. Μετά, εγώ ήρθα με την Ελένη στον Αλφα. Κάπου εκεί η σχέση έγινε μίσους. Γιατί? Χαθήκαμε. Πώς έλεγε και ο Πασκάλης Θεζής, χαθήκαμε. Λυκοφιλία κι αυτό. Όχι λυκοφιλία μόνο. Κάτι ανάλογο έγινε και με την Ελένη Φουρέιρα, μάλλον, με την οποία είχαν μια σχέση έτσι φιλίας. Αλλά πάμε να δούμε τι ακριβώς έγινε. Άνοιξε το 30 φυλάκι του, το έμαθα.